Είναι ο κύριος Στέλιος Ξανθόπουλος, επίκουρος καθηγητής χρηματοοικονομικών του Πανεπιστημίου του Αιγαίου, μέλος Οργανωτικής Επιτροπής στο Νέο Κόμμα. Αυτό λοιπόν το Νέο Κόμμα, το οποίο θα αλλάξει και όνομα εκεί προς το Μάρτι. Αυτό θα συζητηθεί στο ιδρυτικό συνέδριο. Συνέδριο που θα γίνει το Μάρτι. Εκεί θα αποφασιστούν πάρα πολλά πράγματα. Μάλιστα. Εκεί θα αποφασιστεί και το πρόγραμμά σας. Εκεί θα οριστικοποιηθεί και θα αποφασιστεί το πρόγραμμα, θα αποφασιστεί η ηγεσία. Αυτή τη στιγμή το Νέο Κόμμα είναι ένα κόμμα εντογενάστε. Μάλιστα. Έχει κάνει ένα άνοιγμα, παρουσίασε κάποια πράγματα, δηλαδή βγήκε στον κόσμο όχι με άδεια χέρια και του λέει: κοιτάξτε, αυτά περίπου λέμε, τι λέτε. Θέλετε να πάμε όλοι μαζί? Μάλιστα. Και αυτό περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Ανταπόκριση. Το Νέο Κόμμα θα προτιμούσε να μην τοποθετηθεί, αλλά να ακούσουν τις θέσεις του. Αν θέλετε οπωσδήποτε να μας τοποθετήσετε γεωγραφικά, πολιτικά θέλουμε να σας τοποθετήσουμε. Γεωγραφικά εννοώ δεξιά-αριστερά. Το κατάλαβα. Λοιπόν, εκτός αν θα μπορούσατε, αυτό δεν είναι αλήθεια, θα μπορούσατε να ίσα-ίσα. Εμείς όταν συναντιόμαστε για να κάνουμε τις διάφορες διασκέψεις μας, συναντιόμαστε και από διάφορες περιοχές της Ελλάδας και από διάφορα μέρη του κόσμου. Και χρησιμοποιούμε την τεχνολογία για να κάνουμε συνδιασκέψεις. Κάπως τα έχουμε καταφέρει και ορίστε να φτάσαμε εδώ πέρα να απευθύνουμε αυτή την πρόσκληση. Τέλος πάντων, εμείς μάλλον είμαστε, αν θέλει κάποιος να πει λέξεις, στο προοδευτικό κέντρο και προς την κεντροαριστερά, στη μεταρρυθμιστική αριστερά. Τώρα για να πιάσω λίγο... Ας πούμε συναντιέστε κάπου με τη δράση. Η αλήθεια είναι ότι σε πολλά πράγματα με τη δράση υπάρχουν κάποιες διαφορές, παρά τα όσα προσπάθησε να μας διαβεβαιώσει ο κύριος Αϊβαλιώτης. Νομίζω ότι η δράση δεν έχει πείσει ότι δεν έχει σαν βασική της προτεραιότητα το μικρό κράτος και σαν δευτερεύουσα προτεραιότητα την κοινωνική πολιτική. Το κοινωνικό κράτος. Εμάς είναι πρωτεύουσα προτεραιότητα η ολοκλήρωση του κοινωνικού κράτους. Η πρώτη μας προτεραιότητα είναι η καταπολέμηση της φτώχειας και θα επανέλθω σε αυτό σε λίγο, γιατί μόλις άκουσα πριν... σας βλέπω. Ναι. Σας περιμένουμε στο διάλογο. Και σε αυτό που μου λέτε ότι μας περιμένετε στο διάλογο... Άλλοι καθηγητές θα είναι, κύριε Κουρουζίδη, γιατί και εκεί έχει πολλούς καθηγητές. Δεν έχουμε τόσους πολλούς. Όχι, δεν έχουμε τόσους πολλούς καθηγητές. Όχι πάρα πολλούς, όχι. 3-4 είναι. Δεν είναι. Ούτε κι εγώ, αλλά. Δεν είναι. Απλώς ακούστηκε πολύ ότι είναι όλο καθηγητές. Όχι. Έχουμε καθηγητές, έχουμε δημοσίους υπαλλήλους, έχουμε ανθρώπους που έχουν δουλέψει σε τράπεζες, έχουμε ανθρώπους που δουλεύουν σε εταιρείες του ιδιωτικού τομέα, ανθρώπους που δουλεύουν στο δημόσιο. Από όλα τα καλά. Αλλά για να πιάσω λίγο το νήμα από αυτό το οποίο είπε ο κύριος Μπουραντάς προηγουμένως, προβάλλοντας την ένστασή του για τους 58, θέλω να πω το εξής. Το θέμα δεν είναι εάν εμφανίζονται καινούργια πρόσωπα. Το θέμα είναι από πού προέρχονται αυτά τα πρόσωπα και για ποιο λόγο. Όπως είδαμε στην Βουλή, το 60% των βουλευτών είναι νέοι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι όμως προέρχονται από συγκεκριμένους μηχανισμούς. Είναι στελέχη τα οποία ανδρώθηκαν μέσα σε συγκεκριμένους μηχανισμούς. Εκεί εκπαιδεύτηκαν. Και βεβαίως κάποια στιγμή ήρθε η ώρα και προευλήθησαν κάπως πιο μπροστά. Τι έμαθαν, πώς εκπαιδεύτηκαν σε αυτούς τους μηχανισμούς και τι αντιπροσωπεύουν αυτοί οι μηχανισμοί. Αυτοί οι μηχανισμοί αντιπροσωπεύουν τη λογική του πελατειακού κράτους. Είναι μία λογική την οποία αντιμαχόμαστε και επιδιώκουμε την ανατροπή του. Επομένως, πώς μπορούν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι εκπαιδεύτηκαν για να αντιπροσωπεύουν το παλαιό και για να συντηρούν έναν μηχανισμό, πώς είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν να κάνουν αλλαγή. Και για να είμαι πιο συγκεκριμένος, θέλω... Οι πολλοί νέοι που βγήκαν το 2000 και έχουμε νέους σε διάφορα κόμματα που βγήκαν το 2012 και έχουμε και στο Πασόκ αρκετούς, αυτοί δεν εξελέγχθηκαν με αυτή τη λογική. Αυτοί οι άνθρωποι βγήκαν μέσα από έναν συγκεκριμένο μηχανισμό. Ανδρώθηκαν μέσα σε αυτούς τους μηχανισμούς, εκπαιδεύτηκαν σε αυτούς τους μηχανισμούς. Και στόχος αυτών των μηχανισμών όλα αυτά τα χρόνια ήταν να αναπαράγουν μια παλαιά και συγκεκριμένη νοοτροπία. Θα σας πω το εξής. Θα σας ολοκληρώσω. Θα σας πω. Που είναι πετυχημένος στον τομέα του. Έχει πολλές πιθανότητες, πιστεύετε, να πάρει κόσμο μαζί του και να εκλεγεί? Θα σας πω. Οι άνθρωποι στο Πασόκ, στη Νέα Δημοκρατία, στην Δημάρ, στους 58, στη δράση, στην κοινωνία αξιών, υπάρχουν εξαιρετικά αξιόλογοι άνθρωποι. Πάρα πολλοί αξιόλογοι. Και στο ΣΥΡΙΖΑ, πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι.
Όμως, αυτοί είναι ενταγμένοι μέσα σε ένα μηχανισμό. Ο μηχανισμός είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτούς. Και όταν έχει μπει το κακό θεμέλιο, τότε είναι πολύ δύσκολο να ανατρέψεις αυτό το μηχανισμό. Εάν πας να τον ανατρέψεις το μηχανισμό ή να κάνεις δραστικές αλλαγές, ο μηχανισμός θα αυτοαμυνθεί και θα φροντίσει να σε αποβάλει. Το ερώτημα που έθεσα και στον κύριο Μποραντά, πώς εσείς θα μπορέσετε να προσελκύσετε τον κόσμο? Ο κύριος Μποραντάς μου απάντησε ότι δεν μας δίνουν βήμα πουθενά. Δεν είσαστε σε αυτούς τους μηχανισμούς. Δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε αντίστοιχους μηχανισμούς. Άρα είσαστε καταδικασμένοι, δηλαδή τα μικρότερα, τα κόμματα που δημιουργούνται τώρα και οι αξιόλογοι άνθρωποι από τα υπόλοιπα κόμματα να φύγουν και να γίνει ένα διαφορετικό πράγμα σε αυτή τη χώρα? Θα σας απαντήσω. Σε δημοσκόπηση που έγινε τώρα τελευταία, 56% αν θυμάμαι καλά, λένε ότι θα θέλαμε να ψηφίσουμε ένα νέο κόμμα. Οι άνθρωποι πλέον ανησυχούν σχετικά με το βήμα. Βήμα έχουμε. Να το. Είμαστε εδώ πέρα αυτή τη στιγμή και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε και μας δώσατε τη δυνατότητα να μιλήσουμε στον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Στις πρώτες μέρες που βγήκαμε, δηλαδή όταν αποφασίσαμε να κάνουμε δημόσια την προσπάθειά μας γράψανε τα blog, μας γράψανε εφημερίδες, μας είπανε στις τηλεοράσεις, στα ραδιόφωνα. Επομένως, μία πρώτη εικόνα δόθηκε και η ανταπόκριση ήταν αρκετά μεγάλη και αυτό μας έδωσε μεγάλη χαρά. Βέβαια, με το να βγεις απλώς και να πεις «Γεια σας, κάνουμε κάτι καινούργιο» δεν σημαίνει ότι θα έρθει ο κόσμος κατευθείαν κοντά σου. Πρέπει να πας και εσύ σε αυτούς. Ναι. Και αυτό είναι το επόμενο μεγάλο στοίχημα. Λοιπόν, μία λόγια από τον πιο νέο από τους νέους. Οι άνθρωποι όλα αυτά τα χρόνια, από τη μεταπολίτευση και μετά και σταδιακά, χάσανε την αξιοπρέπειά τους. Φρόντισε γι' αυτό το πελατειακό σύστημα. Τα δύο πρώην μεγάλα κόμματα. Το ένα από τα δύο δεν ξέρουμε ποια θα είναι στη Βουλή. Κύριε Ξανθόπουλε, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά οι πολίτες, οι Έλληνες πολίτες έχουν μεγάλο μερίδιο ευθύνης. Δεν έχουν μόνο τα κόμματα. Γιατί σας ακούω που το λέτε αυτό, όμως φταίνε και εμείς, ο καθένας από εμάς έχει τη δική του ευθύνη για αυτό που συνέβη. Δεν έχουμε μόνο τα κόμματα, έχουμε δημοκρατία. Εμείς ψηφίζαμε τα συγκεκριμένα κόμματα για να μας κάνουν και εμάς τις δουλειές που θέλαμε να μας κάνουν. Και τις κάνανε. Και παρακάνανε και άλλοι. Εγώ πάντως όταν ψήφισα. Συνεχίζουμε να φοροδιαφεύγουμε, δεν κόβαμε αποδείξεις. Όλα αυτά δεν τα έκανε ένας άλλος λαός. Για τις αποδείξεις ανοίγεται πολλά θέματα τώρα, το ένα πίσω από το άλλο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή καταλαβαίνω ότι ο χρόνος. Όχι. Δεν κατηγορούμε κάποιον άλλο. Είμαστε υπεύθυνοι. Αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς υπεύθυνοι, δηλαδή οι πολίτες. Γιατί μέχρι εκεί περιορίστηκε η ισχύς μας. Και κακώς ίσως, κάναμε λάθη. Έτσι. Και ως πολίτες. Ίσως δεν είχαμε και την πολιτική παιδεία. Αλλά εγώ βλέπω ότι εδώ πέρα εξαρθρώθηκε η παιδεία, γιατί εδώ ανοίγεται ένα άλλο μεγάλο θέμα για το πώς έχει εκπαιδευτεί ο Έλληνας πολίτης να λειτουργεί με το κράτος. Για να ολοκληρώσω, εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι αυτή η αξιοπρέπεια, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να ανακτηθεί. Και επειδή ακριβώς μιλήσατε για ευθύνες, αυτή την αξιοπρέπεια θα την ανακτήσουμε μόνοι μας, εμείς, οι άνθρωποι. Βάζοντας την πάντα τους βετεράνους της πολιτικής, τους οποίους δεν τους απαξιώ, αλλά θα ήθελα από μόνοι τους να βγαίνανε και να λέγανε ότι ξέρετε, εγώ θα καθίσω στα μετώπιστεν και θα έρθω να σας βοηθήσω με ό,τι έχω μάθει, με τα λάθη που έχω κάνει, με το ένα με το άλλο. Όμως τι βλέπουμε ανταυτού? Διάφορους ηγετήσκους οι οποίοι εμφανίζονται και λένε όχι, εγώ θα κάνω αυτή τη γωνίτσα, εγώ θα κάνω την άλλη γωνίτσα και το καθεξής. Εν πάση περιπτώσει, εμείς πιστεύουμε ότι όποια αλλαγή προς το καλύτερο μπορεί να προέλθει και πιστεύω ότι μπορεί να ξεκινήσει ένα συναρπαστικό ταξίδι αυτή τη στιγμή, μιας δίκαιης κοινωνίας, μιας δίκαιης οικονομίας, αυτό θα προέλθει από τους ίδιους τους ανθρώπους. Αυτούς προσπαθούμε να κινητοποιήσουμε. Είναι να υπάρχει και το καράβι. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.